Ο Αμπντούλ, ή αλλιώς Λευτέρης όπως τον αποκαλούν οι κριτικοί φίλοι του, ήρθε από τη Συρία πριν από 16 χρόνια όταν ήταν μόλις 20 ετών. Οι συνθήκες ζωής και ο πόλεμος που φαινόταν ότι έρχεται δεν άφησε περιθώριο και ο ίδιος αναζητώντας ένα τόπο για να εργαστεί και να φτιάξει τη ζωή του, πήρε το μακρύ δρόμο της προσφυγιάς. Περπατώντας ατελείωτα και διασχίζοντας τμήματα της Τουρκίας και της Ελλάδας, έφτασε στην Κρήτη όπου ζει μέχρι σήμερα. Τότε ήταν μόνο έχουν ματαμπούζια πιο πολύ. Από το Σανολί και από το Βρό. Ναι. Εσύ ταξίδεψες από τη Σιτηρία στην Τουρκία και μετά. Και πέρασα από την Τουρκία μέχρι εδώ ματαμπούζια με του κόσμου που περνάνε. Ήταν η πατέρα μου εδώ και έρθα εδώ με τον πατέρα μου. Μετά έβησε τον πατέρα μου και ήμουν μόνο μου. Και δούλεψα με το χρώματα, το πράγματα. Ψάχνω από εδώ, από εκεί να ζήσω. Τα κατάφερες, Αμπντούλ. Ναι. Ωραία είναι, το Κρήτη είναι πολύ ωραία. Ήταν δύσκολη η πορεία μέχρι σήμερα. Βέβαια, είναι πολύ δύσκολο, αλλά πρέπει να κάνεις κάτι εσύ, να τρέχεις. Αν κάτσεις και περιμένεις μόνο, δεν θα κάνεις κάτι στη ζωή σου. Ο 36χρονος Σύριος, ένας από τους πρόσφυγες που ζουν ανάμεσά μας, λέει με σιγουριά ότι η Ελλάδα είναι πατρίδα του και σήμερα, Παγκόσμια Μέρα Προσφύγων, το παράδειγμά του και το μήνυμα που στέλνει είναι το ίδιο επίκαιρο. Είμαστε εδώ για να ζήσουμε μια ήσυχη ζωή, εξηγεί, χωρίς τις σιρήνες του πολέμου και το θάνατο στις πόρτες των σπιτιών να απειλούν κάθε μας βήμα. Εγώ νιώσω πρώτο και δεύτερο είμαι άνθρωπος. Να είμαι πρόσφυγος και να είμαι άλλο, να είμαι άνθρωπος. Και ψάχνω να ζήσω μακριά από προβλήματα, μακριά από φασαρίες, μακριά από τον πόλεμο. Θέλω τη ζωή μου να είναι ήσυχα, θέλω να κουζινιά μου να είναι ευχαριστημένη, να μην τσιμητώ το φράζι και περιμένω να χάσω κανένα παιδί του Μπρεουί από το πόλεμο ή από τίποτα άλλο. Και βλέπω κάθε άνθρωπος ψάχνει να ασφαλίσει τη ζωή του και την παιδιά του και την κουζινιά του. Ο Αμπντούλ, του οποίου η οικογένεια μοιράστηκε στα πλάτη και τα μήκη της Ευρώπης, μετά από εκατοντάδες μεροκάματα σε οικοδομές, κατάφερε να είναι ο άνθρωπος που συγκεντρώνει καθημερινά μέλη της αραβικής κοινότητας που ζουν στην πόλη, διατηρώντας ένα παντοπολείο και ένα μεζεδοπολείο στην οδό Μινώος. Εκεί βρίσκουν καθημερινά προϊόντα της αραβικής κουζίνας, άνθρωποι που πήραν το δρόμο της προσφυγιάς και διατηρούν την παράδοσή τους στην κουζίνα τους. Εδώ είναι αραβικό μαγαζί και δίπλα έχουμε φαγητό συριακό, δηλαδή. Ναι. Και έρχονται το Άραβας και ψάχνουν να βρουν το πίτες και το φαϊτό του δικό του. Ναι. Ο Αμπντούλ αισθάνεται ότι πλέον πατρίδα του είναι η Ελλάδα και πως η ζωή του είναι όπως θα ήθελε να είναι. Νιώθει τυχερός που κατάφερε να φτιάξει τη ζωή του και με την πρώτη ευκαιρία βοηθάει όποιον το χρειάζεται. Όμως δεν κρύβει πως η Κρήτη που αγαπά και τον αγάπησε, όπως και η πολιτεία, ακόμη πρέπει και μπορεί να κάνει βήματα για να βοηθήσει τους πρόσφυγες. Να τους εντάξει, να μειώσει τη γραφειοκρατία στα έγγραφα και να τους επιτρέψει, όπως λέει, να εργαστούν και να στηρίξουν την τοπική οικονομία. Είμαι πολύ ευχαριστημένος από το εδώ. Και εγώ θέλω να σου πω για το κριτικός, να σε αγαπάνε λίγο το ξένοι παραπάνω, γιατί εμάς εδώ να δουλεύουμε, να ζήσουμε. Το Κρήτη χρειάζεται χέρια να δουλεύουν.